Νίκος και σήμερα θα σας δείξω πως μπορείτε να κατεβάσετε το Minecraft με τον απλούστερο τρόπο που μπορείτε να βρείτε αυτή τη στιγμή, είτε για Windows 8 είτε για Windows 7 είτε οποιαδήποτε άλλη έκδοση των Windows. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε και οπωσδήποτε πρέπει να υπάρχει στον υπολογιστή μας είναι το Java. Μόνο με αυτόν τον τρόπο ανοίγει το Minecraft. Κάντε κλικ στο description στο link του Java για να σας ανοίξει κατευθείαν στη σελίδα που θα πάω τώρα εγώ. Πατάμε Free Java Download, μπορείτε να κάνετε pause στο βίντεο και αφού το εγκαταστήσετε συνεχίζουμε κανονικότατα. Το δεύτερο και απλούστερο βήμα είναι να κάνετε κλικ στο link που βρίσκεται κάτω στο description στο Minecraft. Θα αρχίσει να κατεβαίνει αυτόματα το αρχείο. Θα κάνω copy paste το link στο browser για να σας το αποδείξω. Και μου βγάζει, πατάω διατήρηση και το Minecraft έχει κατέβει. Θα ελεγχιστοποιήσω το browser μου εφόσον χρησιμοποιώ Google Chrome και θα περάσω το Minecraft στον φάκελο που θέλω να βρίσκεται. Θα ανοίξω το φάκελο που το έχω περάσει και θα το τρέξω. Αλλά πολύ σημαντικό βήμα πρέπει όταν έχουμε εγκαταστήσει το Java. Μας πετάει στην οθόνη Set Craft. Εδώ πέρα πρέπει να βάλουμε το όνομα που θέλουμε να εμφανίζεται όταν είμαστε μέσα στο παιχνίδι. Θα βάλω Μονάκος. Κάτω αριστερά, πριν αλλάξουμε οτιδήποτε άλλο, πρέπει να πατήσουμε Edit Profile και να επιλέξουμε τη version που θέλουμε να συνδεθούμε στο Minecraft. Θα επιλέξω την 1.7.2 και τέλος Save Profile. Μετά πατάμε Play. Την πρώτη φορά που θα γίνουν τα update ίσως να αργήσει λίγο. Μην ανησυχείτε, μετά θα γίνουν όλα πολύ πιο γρήγορα. Και είμαστε κανονικά μέσα στο παιχνίδι. Πάμε να δημιουργήσουμε ένα single player κόσμο. Θα τον ονομάσω My World, Survival και Create. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να έχετε οποιαδήποτε έκδοση του Minecraft επιθυμείτε. Με το που βγαίνει κάποια νέα έκδοση, κατευθείαν κάνετε το ίδιο τρόπο, απλά εκεί πέρα που διαλέγετε version θα διαλέξετε την τελευταία έκδοση. Τίποτα το δύσκολο. Και μάλιστα, ναι, όλα λειτουργούν. Συγγνώμη για το lag, απλά τώρα φόρτωσε ο server. Ο κόσμος που μόλις δημιούργησα, οπότε εντάξει. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο που ήθελα να σας δείξω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε subscribe, μείνετε συντονισμένοι. Πολλά νέα βίντεο έρχονται πολύ σύντομα. Γεια σας.